Εάν τες γλώσσες των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων αγάπην δε μη έχω, γέγονα χαλκόσυχον η κύμβαλον αλλάζον. Και αν έχω προφητείαν και ειδώ τα μυστήρια πάντα και πάσαν τη γνώση, και αν έχω πάσαν την πίστην, ώστε όροι με θυστάνε, αγάπην δε μη έχω ουθέ μη. Και αν ψωμίσω πάντα τα υπάρχοντα μου, και αν παραδώ το σώμα μου ή να καυθίσομαι, αγάπην δε μη έχω ουδέν ωφελούμαι. Η αγάπη μακροθυμεί, χριστεύεται η αγάπη, ου ζηλεί η αγάπη, ου περπερεύεται, ου φυσιούται, ου κασχήμονη, ου ζητεί τα εαυτής, ου παροξύνεται, ου λογίζεται το κακόν, ου χέρι επί τη αδίκια, συγχαίρει δε τη αλήθεια. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει, πάντα ελπίζει, πάντα υπόμενη. η αγάπη ουδέποτε πίπτει, είτε δε προφητείε καταργηθήσονται, Είτε γλώσσες, παύσονται, είτε γνώσεις, καταργηθήσετε, εκ μέρους γαργινόσκομεν, και εκ μέρους προφητεύομαι. όταν δε έλθει το τέλειον, Το εκ μέρους καταργηθήσετε. Ότε ήμην νήπιος, ελάλουν ως νήπιος, εφρόνουν ως νήπιος, ελογιζόμην ως νήπιος. Ότε γέγονα ανήρ, κατήργηκα τα του νήπιου. Βλέπομεν γαράρτη, διεσόπτρου, εν ενίγματι, Τότε δε πρόσωπον προς πρόσωπον, αρτιγινόσκο εκ μέρους, τότε δε επιγνώσομαι, καθώς και επεγνώστην. μην ιδεμένη Πίστης, ελπίς, αγάπη, τα τρία ταύτα, μίζονται τούτον η αγάπη. η αγάπη.